Κάθε Σεπτέμβρη, χιλιάδες εκπαιδευτικοί δεν ετοιμάζουν απλώς μαθήματα. Ετοιμάζουν βαλίτσες. Φεύγουν για μέρη που δεν διάλεξαν, για σπίτια που δυσκολεύονται να πληρώσουν, μακριά από τους ανθρώπους τους. Είναι οι αναπληρωτές και οι αναπληρώτριες, οι άνθρωποι που κρατούν όρθιο το δημόσιο σχολείο την ώρα που η πολιτεία τους αντιμετωπίζει σαν αριθμούς σε μία λίστα. Σήμερα τους δίνουμε το λόγο. Είμαι 6 χρόνια αναπληρωτής. Έχω αλλάξει 3 περιοχές. Το πιο δύσκολο δεν είναι η προσαρμογή στο νέο σχολείο. Είναι να βρεις σπίτι. Μας ζητάνε 3 ενίκια μπροστά, δηλαδή τουλάχιστον 2 μηνιάτικα κάθε Σεπτέμβρη. Πώς να εργαστείς με την ψυχή σου όταν νιώθεις ότι για το κράτος είσαι αναλώσιμος? Δουλεύω 5 χρόνια ως αναπληρώτρια νηπιαγωγός. Κάθε χρόνο αναπληρώνω τον ίδιο μου τον εαυτό. Τι ηρωνία, έτσι. Ο μισθός μου τελειώνει πολύ πριν τελειώσει ο μήνας. Με τα έξοδα και τις μετακινήσεις, ουσιαστικά πληρώνω για να δουλεύω. Η πολιτεία απαιτεί από εμάς να είμαστε άριστοι, αλλά μας ανταμείβει με εργασιακή ανασφάλεια. Στην ειδική αγωγή οι ανάγκες δεν περιμένουν. Κι όμως κάθε χρόνο ξεκινάμε με κενά. Αγοράζουμε μόνοι μας τα υλικά για τους μαθητές και τις μαθήτριές μας. Παλεύουμε χωρίς βοηθητικό προσωπικό, χωρίς ουσιαστική στήριξη και επιμόρφωση από το Υπουργείο. Είμαστε πάντα εκεί για όλα τα παιδιά, αλλά την ίδια στιγμή νιώθουμε μόνοι μας απέναντι στο σύστημα. Δεν μπορώ να κάνω σχέδια για τη ζωή μου. Δεν ξέρω που θα είμαι του χρόνου. Δεν μπορώ να κάνω οικογένεια. Δεν μπορώ να ριζώσω πουθενά. Η αναπλήρωση έχει γίνει τρόπος ζωής και αυτό σε εξαντλεί. Το δημόσιο σχολείο βασίζεται στο δικό μας φιλότιμο και όχι σε κάποιο οργανωμένο σχέδιο στήριξης. Αυτοί οι άνθρωποι είναι η ραχοκοκαλιά της παιδείας μας. Δεν ζητούν χάρη, ζητούν το αυτονόητο. Αξιοπρέπεια, μόνιμους διορισμούς, στεγαστική μέριμνα και σεβασμό στο έργο τους. Γιατί ένα σχολείο χωρίς στηριγμένους εκπαιδευτικούς είναι ένα σχολείο χωρίς μέλλον. Είμαστε δίπλα τους, όχι μόνο στα λόγια, στην πράξη.